έρχεσαι και μου φέρνεις ένα ντοκιμαντέρ και μου φέρνεις ντοκιμαντέρ για τη μαύρη Κλεοπάτρα, είσαι ξεφτύλας. Γιατί οι Περσικοί πόλεμοι που τους μαθαίνουμε, αυτά μαθαίνουμε από αρχαία ιστορία. Περσικούς πολέμους και Μεγαλέξανδρο. Όλο το υπόλοιπο δεν υπάρχει. Πόσο άδικο και τρελό. Οι Περσικοί πόλεμοι έγιναν εδώ πέρα στον ελλαδικό χώρο, αλλά δεν τελείωσε η διένεξη μεταξύ ελληνικού κόσμου και Περσικής Αυτοκρατορίας. Συνέχισε για 1,5 αιώνα. Η τελευταία πράξη αυτού του δράματος ήταν η εκστρατεία του Μεγαλέξανδρου. Δεν το γνώριζα. Κανείς δεν το γνωρίζει. Και δεν μπορεί να κρίνει κανείς την πορεία του Μεγαλέξανδρου και τον ίδιο του Μεγαλέξανδρο, αν δεν γνωρίζει γενικότερα το πλαίσιο της ιστορίας. Κάτσε, διάβασε συνολικά ιστορία, μάθε. Κατάλαβε το πλαίσιο και ύστερα κρίνε. Όχι μεμονωμένα. Και ο Δίαμος κατάφερε μέσα σε λίγα χρόνια από το τίποτα μια πτωχευμένη επιχειρησούλα να την κάνει τη μεγαλύτερη δύναμη εκείνη τη στιγμή στον πλανήτη. Είναι εντυπωσιακό πόσο έξυπνος ήταν. Καμία δημοκρατία δεν είναι άμεση. Γιατί υπάρχει αυτό. Άμεση δημοκρατία. Άμεση 100% δεν είναι καμία δημοκρατία. Γιατί δεν μπορεί ποτέ όλος ο πληθυσμός 100% να μπορέσει να συμμετάσχει και να ψηφίσει ή να έχει γνώμη. Να πάμε και στη σχέση με τον ηφαιστίωνα. Τι γνωρίζουμε. Με σιγουριά, με έρευνες. Γνωρίζουμε ότι δεν χρειάζονται οι έρευνες. Τα στοιχεία υπάρχουν. Απλά η επιστημονική κοινότητα δεν ένιωθε άνετα να βγει και δεν ακούγε κανείς παρά έξω τι υπάρχει. Έχουμε αναφορές και για ερωτική σχέση μεταξύ τους. Δεν ήταν μόνο αυτό. Ήταν δύο άνθρωποι οι οποίοι μεγάλωσαν μαζί, έζησαν μαζί σε όλη τη ζωή τους. Ήταν σύντροφοι ζωής σε ό,τι και αν το συνεπάγεται. Ακόμα και αν έτυχε να υπάρξει δηλαδή ερωτική σχέση μεταξύ τους. Και ίσως κάποια στιγμή τελείωσε, γιατί ούτε εσύ ούτε εγώ ούτε κανένας έχουμε μόνο μία ερωτική σχέση στη ζωή μας. Οι ζωές μας συνεχίζονται και αλλάζουν. 10 ερωτήσεις για να δει ο κόσμος που μας παρακολουθεί, αν θέλει να δει το επεισόδιο σήμερα. Η αρχαιολογία βοηθάει να κατανοήσουμε τον σύγχρονο άνθρωπο. Ναι, απόλυτα. Τα social media βοηθούν ή παραποιούν την ιστορία. Ναι. Η εικόνα που έχουμε για την αρχαιότητα είναι σωστή? Όχι. Γρήγορο. Για τον Μέγα Αλέξανδρο γνωρίζουμε ή υποθέτουμε περισσότερα? Το Μεγαλέξανδρο δεν το πήγα στο στόμα σου. Το Μεγαλέξανδρο. Τα υψί. Οι ιστορικοί μύθοι εξυπηρετούν κοινωνικές ανάγκες? Ναι. Η Οδύσσεια είναι πραγματικό γεγονός? Όχι βέβαια. Η σύγχρονη pop κουλτούρα αλλοιώνει την κατανόηση της αρχαιότητας? Ούτε καν. Η Αθηναϊκή Δημοκρατία ήταν πράγματι δημοκρατία? Τι είναι δημοκρατία? Η καθημερινότητα στην αρχαία Ελλάδα ήταν πιο κοντά στη σημερινή από ό,τι φανταζόμαστε? Έζεχναν όλοι τους, φίλε μου. Βρωμούσαν από πάνω σκότω και είχαν συνηθίσει ο ένας με την πόχα του άλλου. Τα μοτίβα εξουσίας και φόβου συνεχίζουν και επαναλαμβάνονται διαχρονικά? Παρότι δεν κάνει κύκλους η ιστορία, υπάρχουν μοτίβα που επανέρχονται στην ανθρωπότητα, γιατί είμαστε όλοι τρωτοί και με ατέλειες. Άρκεο storyteller, κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθες στο Journalist Podcast. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ για τον χρόνο σου αρχικά. Παρακαλώ, εγώ σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Μου είχε στείλει, ας το πούμε κιόλας, δεν μας νοιάζει. Μου είχε στείλει πάνω κάτω που θες να κινηθεί η συνέντευξη. Το διάβασα και δεν θυμάμαι καν. Τέλειο. Δεν πειράζει. Improvisation, baby. Εννοείται. Πάμε. Αλλά πριν ξεκινήσουμε τις θεματολογίες, έχεις ξεκινήσει να γράφεις ή τελείωσες 2 βιβλία? Τελείωσα το 7ο και 8ο βιβλίο μου κατά σειρά. Το 7ο είναι ένα νέο activity book. Το δεύτερο activity book. Για παιδιά, ναι. Και όποιον θέλει. Όλοι μας είμαστε παιδιά μέσα. Γονείς παιδιά που θέλουν να ασχοληθούν. Ναι. Ακριβώς. Που θα είναι για ξένους πολιτισμούς. Αιγύπτιους, Βαβυλώνιους και Vikings. Εμπνευσμένο από το ενήλικο βιβλίο μου που έβγαλα πέρυσι. Και παράλληλα τελείωσα πρόσφατα και το επόμενο ενήλικο βιβλίο μου, το 8ο, για τη Μεγάλη Ελλάδα. Μεγάλη Ελλάδα, δηλαδή. Σωστό. Είναι η Magna Graecia διεθνώς γνωστή. Είναι ο ελληνισμός της κάτω Ιταλίας και της Σικελίας, που υπήρχε παράλληλα με την κυρίως αρχαία Ελλάδα που ξέρουμε και διδασκόμαστε στη σχολεία. Σαν μια παράλληλη αγάπη στη συνείδησή μου, αγάπη στην καρδιά φτερά, που ζούσε δίπλα με την κύρια Ελλάδα και ξέρουμε ελάχιστα για αυτήν και έχει συγκλονιστικές ιστορίες όμως. Θα πάθεις τσότσος. Εγώ θέλω να διαβάσω το βιβλίο αυτό. Πότε βγαίνει περίπου? Δεν σε αποτρέπω. Πότε θα τα περιμένουμε? Ιούνιο. Ναι. Πολύ ωραία. Αλλά η προπαραγγελία θα έχει και δωράκι. Προπαραγγελίες πότε ξεκινάνε? Κάποια στιγμή στο Μάιο. Μέσα στο Μάιο? Ναι. Τέλεια. Stay tuned στα κοινωνικά μου δικτύα. Θα είμαστε εκεί όλοι. Υπογραφή, έτσι. Ναι. Στον Ιορδάνη απευθείας. Λοιπόν, Θοδωρή, πώς σύνδεσες social media με αρχαιολογία? Θέλω να πω, πώς έκανες τη σύνδεση αυτή? Τυχαία. Δηλαδή? Ξεκίνησα να λέω ιστορίες στον προσωπικό μου λογαριασμό. Stories τότε. Όταν πρωτοβγήκαν τα stories στο Instagram, γιατί είμαι
Από παλιά στο Instagram, όταν δεν υπήρχε τίποτα. Ήταν μια άλλη εφαρμογή το Instagram τότε. 2016-17 εκεί. 17-18. Ναι. Πάνω που είχαν ξεκινήσει τα stories. Και άρεσε σε 2-3 φίλους, 5-6 φίλους, 7-8 φίλους και τσούκου μέσα στους πρώτους μήνες από τους 200 followers που μπορεί να είχα, όπως έχει ένας μέσος. Ναι. Είπε στο λογαριασμό 200-300 πόσους είχα. Ξαφνικά πήγα στο 1.000 χωρίς να το καταλάβω. Και τότε σκεφτόμουν, αν πότε φτάσω στα 5.000 για αρχαιολογία, θα είναι wow, θα είναι τρελή επιτυχία. 10.000 να πάω 10K, ας πούμε. Να μπορώ τότε να κάνω swipe up. Τότε έλεγες, κάντε swipe up για να. Ναι, δεν υπήρχαν τα links. Ναι, για τους 10.000 ότι μετά μπορούσε να βάλεις. Ναι, ήταν πολύ prestigious να μπορείς να πεις στο Instagram, κάνε swipe up. Και δεν το πίστευα ότι θα γίνει. Και τελικά έγινε. Υπερπολαπλάσιο φυσικά. Άρα ξεκίνησε σαν κάτι εντελώς χομπιστικά, εντελώς ερασιτεχνικά, όχι ότι είχες κάποιο σκοπό, ένα πλάνο. Όχι, δεν το. I didn't choose the thug life. Thug life chose me. Και από εκεί και πέρα έπιασα την ευκαιρία που μου δόθηκε μπροστά μου. Και λέω, γιατί να μην υπάρχει επικοινωνία της επιστήμης και στα κοινωνικά δίκτυα, της αρχαιολογίας που δεν υπήρχε ως τότε στα κοινωνικά δίκτυα. Δεν ανακάλυψα τον τροχό. Η επιστήμη επικοινωνείται με πολλούς τρόπους εδώ και δεκαετίες. Απλά τα κοινωνικά δίκτυα είναι κάτι καινούριο στη ζωή μας και σε αυτόν τον τρόπο ήταν μια καινούρια. Κάτι καινοτόμο. Ναι. Ωραία. Έχεις εργαστεί ταυτόχρονα ως αρχαιολόγος σε μουσεία, σε πού? Έχω κάνει 10 δουλειές στη ζωή μου, όχι μόνο ως αρχαιολόγος. Okay. Έχω κάνει βοηθός κρεοπόλη, έχω κάνει πλασιέ, έχω κάνει γραμματική υποστήριξη, έχω κάνει καθηγητής αγγλικών, έχω κάνει σερβιτόρος προφανώς και ήμουν ο πιο καλός εγκαρσόνος είμαι εγώ γιατί με κέφι όλους τους κερνώ. Ωραία. Και έπαιρνα περισσότερα μπουρμπάρα πόσο όλοι μαζί. Αλλά σε άλλους δουλειές ήμουν πάρα πολύ χάλια, όπως ξενοδοχείο υπάλληλος. Ήμουν πάρα πολύ κακός ξενοδοχείο υπάλληλος. Είχε σπουδάσει όμως την αρχαιολογία, έτσι. Τους φίλους στο ξενοδοχείο που ακόμα μπορεί να με βρίζουν γιατί τόσο κακός ήμουνα. Είχα σπουδάσει αρχαιολογία, έχω πτυχίο αρχαιολογίας, μεταπτυχιακό αρχαιολογία, μεταπτυχιακό στην προϊστορική αρχαιολογία και διδακτορικό στην κλασική αρχαιολογία. Είμαι ντούμπλεφας. Αυτό είναι. Συναρπαστικό, αυτό είναι και δύσκολο. Δύσκολο, εντάξει. Όσο δύσκολο μπορεί να είναι. Δεν ήταν εύκολο το διδακτορικό προφανώς. Δεν είναι και το. Ξέρω εγώ να ανεβείς και στο Everest. Πώς έχει αλλάξει ο τρόπος που επικοινωνείται η ιστορία και η αρχαιολογία μέσα από τα social media? Δεν έχει αλλάξει ο τρόπος που επικοινωνείται. Είναι ένας τομέας είναι μόνο αυτός. Ο τρόπος που γίνεται αντιληπτή μάλλον η αρχαιολογία και η ιστορία αλλάζει λίγο και προς το καλό και προς το κακό. Γιατί πρέπει να προσέξεις ποιος σου δίνει την πληροφορία. Έχω δει πάρα πολλούς λογαριασμούς που εκμεταλλεύονται αρχαιογνωστική πληροφορία, είτε είναι ιστορική είτε αρχαιολογική. Δηλαδή, αν πάρουμε τη γνώση του αρχαίου κόσμου ως αρχαιογνωσία γενικά, άσχετα με το ποια επιστήμη θα πιάσεις από αυτές που ασχολούνται με το παρελθόν, γιατί είναι πολλές. Είναι και η αρχαιολογία, είναι και η ιστορία, είναι και η φιλολογία, είναι και η κοινωνιολογία, είναι και πολλές άλλες. Πάρα πολλοί θα χρησιμοποιήσουν αυτές τις πληροφορίες ως τυράκι και δεν θα ξέρουν πώς να τις χειριστούν. Πάρα πολλοί λογαριασμοί θα είναι ψεύτικοι ή θα είναι κάποιος που απλά του αρέσει η αρχαιότητα και θα κάνει post στα social media. Έχω δει τρελά λάθη. Έσχη. Ο προϊστορικός Έλληνας. Anyway, λέω ένα παράδειγμα μόνο. Ναι. Υπάρχει και η πολυφωνία, υπάρχει και το ότι κάποιοι θέλουν απλά να γίνουν viral στα social. Δεν τους νοιάζει κάποια εγκυρότητα ή να είναι συνεπής απέναντι σε μια επιστήμη από πίσω. Επομένως, υπάρχει πάρα πολύ παραπληροφόρηση. Μου έρχονται συνέχεια, μου κάνουν tag ή μου στέλνουν διάφορα reels, είτε από Ελλάδα, κυρίως από το εξωτερικό, με διάφορες άσχετες πληροφορίες για να τσεκάρουν και με τιμάει αυτό βέβαια. Ισχύει αυτό που λέει το τέτοιο. Το έχουν και λίγο σαν fact checker, έτσι. Ναι, και με τιμάει. Δεν πρόλαβα πάντα να απαντάω, να βλέπω κάθε reel. Απαντάω σε όλα τα μηνύματα. Αυτό είναι κάτι που μπορώ να το πω. Γι' αυτό, άμα δεν σου απαντάει στο μήνυμα, φίλε μου ή φίλη μου, άμα δεν σου ποτέ δεν σε θέλει. Γιατί αφού μπορώ εγώ με 140.000 followers να απαντάω σε όλα τα μηνύματα, μπορεί και αυτή, μπορεί και αυτός. Αλλά μιας και είπαμε για τις ανακαλύψεις κλπ. Ποιες είναι οι πιο πρόσφατες σημαντικές ανακαλύψεις, τι πρέπει να γνωρίζει ο κόσμος, τι είναι σημαντικό να γνωρίζουμε? Οι ανακαλύψεις δεν είναι κάτι που θα γίνει στο χώμα απαραίτητα. Η αρχαιολογία δεν είναι τρέχω να σκάψω να βρω το θησαυρό. Δεν κάνουμε κυνήγι θησαυρού. Και μάλιστα εδώ και πολλές δεκαετίες η τάση της επιστήμης είναι όσο λιγότερο σκάψιμο γίνεται. Έχεις τόσα πολλά που έχουν ήδη
έρθει στην επιφάνεια, που πρέπει να τα μελετήσεις συλλογικά, συνολικά, λεπτομερώς σε βάθος. Άρα σκάβουμε μόνο εκεί που χρειάζεται απαραίτητα να σκάψουμε, γιατί κάτι κινδυνεύει. Γιατί πρέπει να γίνει ένα δημόσιο έργο, πρέπει να χτίσει μια πολυκατοικία, γιατί κινδυνεύει να καταρρεύσει η πλαγιά του βουνού, ας πούμε. Για αυτούς τους λόγους σκάφουμε. Κάνουμε μόνο σωστικές ανασκαφές, και οι συστηματικές ανασκαφές, αυτές οι δύο ανασκαφές υπάρχουν. Σωστικές και συστηματικές. Οι σωστικές είναι αυτές που κάνει η αρχαιολογική υπηρεσία για να διασώσει ότι σώζεται. Γιατί δεν μπορείς να σταματήσεις και την ανάπτυξη. Είναι μύθος ότι οι αρχαιολόγοι σταματάνε τα πάντα. 99% των περιπτώσεων το σκάβουμε τα κατούκα, το παίρνουμε και φεύγουμε. Απλά δεν το μαθαίνεις ποτέ εκείνο. Ναι. Συμβαίνει. Άρα, μαθαίνεις το μεγάλο που λέμε, ξέρεις κάτι, αυτό εδώ πέρα πρέπει να κρατηθεί. Άρα, όσα εμάς εδώ στη Θεσσαλονίκη μας λέγανε για το μετρό ήταν παραμύθια. Το γενικά ήταν ένα μεγάλο ταλαιπωρητικό παραμύθι, γιατί οι κυβέρνες καφές είχαν τελειώσει πολύ νωρίτερα και δεν έχει να κάνει με κάποιο συγκεκριμένο κόμμα, γιατί άλλαζαν οι κυβερνήσεις κατά καιρούς. Η αρχαιολογική υπηρεσία τα είχε πει όλα, το είχε προβλέψει πώς θα γίνει η ιστορία από πριν. Είχαν ενημερώσει. Η ανασκαφή έγινε, υπήρχαν πάρα πολλές λύσεις, μετά κόλλησε στην κολυσιεργία που έχουμε γενικότερα στο ελληνικό κράτος. Δεν καθυστέρησαν οι αρχαιολόγοι. Και για πολλά χρόνια μετά δεν έκαναν τίποτε οι αρχαιολόγοι. Απλά περίμεναν να αποφασίσουν οι κυβερνώντες. Όποιοι και αν ήταν αυτοί. Οκ. Άρα κολυσιεργίες απλά, τίποτα άλλο. Ναι. Αλλά ποια είναι μια τελευταία έτσι ανακάλυψη, όχι σκάβο βρίσκω. Έχει λυσάξει. Έχω λυσάξει, ναι. Θέλω να μάθω για ανακαλύψεις. Άκου να δεις. Ανακαλύψεις γίνονται τακτικότατα στην επιστήμη, γιατί η επιστήμη ουσιαστικά ολοκληρώνεται στις αίθουσες μελετητών, στα εργαστήρια συντηρητών, στις βιβλιοθήκες, στα συνέδρια, στις δημοσιεύσεις, εκεί πέρα που λιθαράκι, χιλιάδες χέρια, κάθε ψηφίδα αυτού του ψηφιδωτού παίρνει χρόνια μελέτης και βάζουν την ψηφίδα για να μπορούμε να βλέπουμε τη μεγάλη εικόνα. Αυτές είναι οι ανακαλύψεις μας. Είναι η συλλογική δουλειά όλων των επιστημόνων που, χωρίς να το ξέρει κανείς εκεί πέρα έξω, ξενυχτάνε για εκατοντάδες βράδια για να μπορέσουν να μελετήσουν ένα μόνο κομματάκι για να προσθέσουν, για να μπορούμε να έχουμε τη μεγαλύτερη εικόνα. Προφανώς και για το ευρύ κοινό κάνει πολύ μεγαλύτερη εντύπωση μια απότομη ξαφνική αρχαιολογική ανακάλυψη. Ένας καινούριος τάφος ασύλλητος στην Αίγυπτο. Σπάνιο. Ένας σημαντικός βασιλικός τάφος στην Ελλάδα, όπως της Αμφίπολης. Αυτά προφανώς και λογικά τραβάνε λίγο παραπάνω τα βλέμματα. Και τα δικά μας, όχι μόνο το ευρέως κοινού. Και εμάς μας τσιγκλάει λίγο παραπάνω κάτι τέτοιο. Ας είμαστε ειλικρινείς. Χαιρόμαστε κι εμείς τα παιδιά με τα ευρήματα. Άρα, ανάλογα με το που θα επικεντρωθεί, σε ενδιαφέρει η ελληνική αρχαιολογία, η αιγυπτιακή αρχαιολογία, η ιταλική, η βαβυλωνιακή, η μεσοποταμιακή γενικότερα, τον Μάγιας και τον Ίνκας. Δεν μπορείς να ζυγίσεις το ότι βρέθηκε μια ακόμα αρχαία πόλη των Μάγιας θα μένει μέσα στη ζούγκλα του Μεξικού, με το ότι βρέθηκε μια καινούρια ασύλλητη ταφή ενός αξιωματούχου της αρχαίας Αιγύπτου με ένα χρυσό φέρετρο, γιατί τι σε ενδιαφέρει στην κάθε περίπτωση. Ναι. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνεις. Καταλαβαίνω. Είναι και πάνω κάτω για ποιο λόγο σε ενδιαφέρει το ιστορικό αυτό γεγονός, η ιστορία της κάθε περιοχής. Αρχαίας Ελλάδας, αρχαίας Αιγύπτου, τι είναι αυτό που σε αφορά και τι είναι αυτό που σε τράβηξε στην αρχαιολογία. Αν κατάλαβα καλά. Ακριβώς. Για παράδειγμα, το ότι κατά τη διάρκεια του σιδηροδρόμου που έγινε στη βόρεια πλευρά της Σικελίας και πέρασε από την αρχαία πόλη ημέρα και αναγκαστικά λόγω της έκτασης του σιδηροδρόμου ανασκάφηκε μια τεράστια περιοχή και βρέθηκε ένα αχανές νεκροταφείο που μέσα βρέθηκαν και 3 λάκοι μαζικών ταφών, πεταμένοι νεκροί εκεί μέσα, γιατί ήταν από μάχη που δεν είχαν απλά τον τρόπο και τα μέσα να θάψουν τον καθένα ξεχωριστά. Μιλάμε για χιλιάδες νεκρούς και τους πετούσαν όλους μέσα στο λάκκο. Εκείνο μας έδωσε πάρα πολύ σημαντικές πληροφορίες, γιατί είχες μαζικά από μια στιγμή στον χρόνο, του 480 που έγινε η μάχη της ημέρας, Έλληνες εναντίον Καρχιδονίων, είχες τους ίδιους τους νεκρούς μέσα στο ίδιο σημείο και μπορούσες να μελετήσεις σκελετικά, DNA, ηλικίες, εθνικότητες. Δεν φαίνεται στο DNA εθνικότητα, αλλά φαίνεται η προέλευση των πληθυσμών. Και έτσι εντοπίσαμε ότι είχαν πάρα πολλούς μισθοφόρους κιόλας ήδη από τότε. Γιατί έχεις πληθυσμούς σε εκείνα τα νεαρά παλικάράκια που βρέθηκαν θαμμένα. Γιατί αυτό είναι ο πόλεμος. Δυστυχώς. Ναι. Και επειδή ζούμε σε μια εποχή που γενικότερα έχουμε ξεχάσει τη φρίκη του πολέμου και υπάρχουν αρκετές πολεμοχαρείς φωνές εκεί πέρα έξω, είναι καλό να θυμίσουμε πως ο πόλεμος ίσον θάνατος ή αναπηρία ή γενικότερα πόνος και δυστυχία. Δεν είναι κάτι καλό ο πόλεμος.
Και σε εκείνους λοιπόν τους λάκκους είχες νεαρής ηλικίας παλικαράκια με όλη τη ζωή μπροστά τους που κατέληξαν να πεθάνουν εκεί πέρα στη Βόρεια Σικελία. Και ήταν και από τη Σικελία και από την Κύριος Ελλάδα και από την Ανατολική Μεσόγειο και από τα Βόρεια Βαλκάνια. Τι δουλειά είχε όλα με Βόρεια Βαλκάνια να κατέβει μέχρι τη Μεσόγειο και να φτάσει να γίνει μισθοφόρος ενός στρατού στην Σικελία. Και να πεθάνει εκεί πέρα εκείνη την. Και αυτό μπορεί να γίνει μια έρευνα η οποία θα ασχοληθούν, ας πούμε, 150 άτομα, έτσι. Και τόσοι να μην ασχοληθούν, κάποιοι πρέπει να ξοδέψουν απίστευτες εργατόρες στο εργαστήριο. Από την αρχή που να πρώτα απ' όλα να ανασκάψουν πολύ προσεκτικά τους σκελετούς για να βγάλουν χωρίς να μολύνουν τα οργανικά κατάλοιπα, να μπορέσουν να τα ταξινομήσουν, να τα μελετήσουν, να τα κάνουν, να τα ράνουν. Ναι. Είναι τρέλα όλο αυτό. Κάποιοι άνθρωποι ξόδεψαν πάρα πολύ κομμάτι του χρόνου τους και του μυαλού τους για αυτή την πληροφορία και μόνο, που είναι μία μάχη μίας ημέρας, η μάχη της ημέρας, με γιώτα γράφεται βέβαια, στις χιλιάδες μάχες του αρχαίου κόσμου που κράτησε χιλιετίες. Σκέψου δηλαδή τον όγκο υλικού και γνώσης που υπάρχει εκεί πέρα έξω και πόσοι λίγοι είμαστε που ασχολούμαστε με αυτό. Γιατί δεν πάει και κανείς στην αρχαιολογία. Τι γνώση μπορείς να παράγεις από όλα αυτά τα ευρήματα. Πάρα πολύ γνώση. Και γνώση που μονίμως βελτιώνεται, γιατί πριν από 100 χρόνια, αν έσκαβες κάτι τέτοιο, δεν είχαν τρόπους να κάνουν τις σωστεολογικές μελέτες που έχουμε την ικανότητα να κάνουμε σήμερα, ή τις αναλύσεις τις εργαστηριακές. Είναι και αυτό. Πλέον μπορούμε να αναλύσουμε μέχρι και τα κόπαρανα των αρχαίων για να δούμε τι τρώγανε, είχε δυσκολιότητα ή όχι ο Θουκυδίδης. Ο Θουκυδίδης, ναι. Θα φτάσουμε και στην αρχαιότητα και στην καθημερινότητα, αλλά πάμε παρακάτω. Θα σου πω το εξής, ότι για 8 μόρια δεν πέρασα ιστορικό αρχαιολογικό. Καλά έκανες. Ήθελα πολύ να μπω ιστορικό αρχαιολογικό και θα σου πω γιατί. Μέγας Αλέξανδρος. Και νομίζω δεν είμαι μόνο εγώ που είμαι σε αυτή την κατάσταση. Ο κανονικός, όχι ο Τέψη. Ναι. Ο κανονικός ο Μέγας Αλέξανδρος. Και η ιστορία του, η πορεία του, το πόσο μεγαλοπρεπής έγινε εν τέλει όταν πέθανε και μετά, και πριν πεθάνει βέβαια, έτσι. Ναι. Θέλω να ξέρω όμως, τι γνωρίζουμε με βεβαιότητα. Υπάρχουν πράγματα που γνωρίζουμε και πράγματα που απλά υποθέτουμε. Τον Αλέξανδρο συγκεκριμένα υπάρχουν πάρα πολλά που ξέρουμε. Με στεναχωρεί, είναι trigger πλέον για μένα ο Μεγαλέξανδρος. Γιατί τον λατρεύω, γνωρίζοντας πως δεν ήταν ούτε Άγιος ούτε δαίμονας. Ήταν ένας άνθρωπος σαν και εμάς, με τα καλά και τα κακά του όπως όλοι μας, και πρέπει αυτό να το θυμόμαστε σε κάθε ιστορική προσωπικότητα. Και παρατηρώ είτε να τον εξιδανικεύουν και να τον θεοποιούν ακόμα, που χάνει από τον ρεαλισμό του βίου του, είτε επειδή κάποιοι θέλουν να χτυπήσουν την θεοποίηση και την ηρωοποίηση του Αλεξάνδρου, να καταλήγουν ασκόπως και αδίκως να το κατηγορούν και να ακούμε το κλασικό σφαγέας και μα και μου. Και τώρα αυτό το απόσπασμα όταν θα μπει στα social media, να δεις από κάτω τι έχει να γίνει, θα έρθουν και οι μεν και οι δε. Όχι, δεν θα μίζεις τον Αλέξανδρο που ήταν ο μέγιστος των Ελλήνων. Με ποιο κριτήριο, με ποια κλίμακα, ποια είναι η μεγιστότητα, πού είναι το ελληνόμετρο. Γιατί να μην είναι ένας φιλόσοφος ο μέγιστος των Ελλήνων. Θα μπεις και ποιος από όλους. Οκ. Ούτε θύμα του εθνικισμού και της χειραγώγησης της αρχαιογνωστικής πληροφορίας θα γίνουμε, ούτε θα πάμε στο άλλο άκρο να το πετάξουμε και το μωρό μαζί με την μπανιέρα με το βρώμικο νερό που λέει και η αγγλική παροιμία. Πετάς, λέει, μαζί με το βρώμικο νερό της μπανιέρας, πετάς και το μωρό. Δεν θα το κάνεις αυτό. Δεν θα πας σε κανένα από τα δύο πλευρές. Γιατί όσοι αρχίζουν και φωνάζουν, μα ο Αλέξανδρος τι δεν έσφαξε, δεν έκανε, δεν έρανε. Άμα τους ρωτήσεις γιατί έγινε εκστρατεία του Μεγαλέξανδρου, δεν ξέρω να σου πω. Γιατί έγινε εκστρατεία του Μεγαλέξανδρου, ποιος την οργάνωσε. Δεν την οργάνωσε καν ο ίδιος. Την οργάνωσε ο πατέρας του. Γιατί την οργάνωσε ο πατέρας του, είναι ο μόνος που σκόπευε να φύγει εναντίον της Περσικής Αυτοκρατορίας. Όχι. Γιατί θέλανε να επιτεθούν οι ελληνικές δυνάμεις στην Περσική Αυτοκρατορία, γιατί το μαναφού και αυτό και το μπιφ κρατούσε ήδη σχεδόν 2 αιώνες, 1,5 αιώνα σίγουρα, από την εποχή των Περσικών πολέμων. Γιατί οι Περσικοί πόλεμοι που τους μαθαίνουμε. Αυτά μαθαίνουμε από αρχαία ιστορία. Περσικούς πολέμους και Μεγαλέξανδρο. Όλο το υπόλοιπο δεν υπάρχει. Πόσο άδικο και τρελό. Οι Περσικοί πόλεμοι έγιναν εδώ πέρα στον ελλαδικό χώρο, αλλά δεν τελείωσε η διένεξη μεταξύ ελληνικού κόσμου και Περσικής Αυτοκρατορίας. Συνέχισε για 1,5 αιώνα. Η τελευταία πράξη αυτού του δράματος ήταν η εκστρατεία του Μεγαλέξανδρου. Δεν το γνώριζα. Κανείς δεν το γνωρίζει. Και δεν μπορεί να κρίνει κανείς την πορεία του Μεγαλέξανδρου και τον ίδιο του Μεγαλέξανδρο, αν δεν γνωρίζει γενικότερα το πλαίσιο της ιστορίας. Κάτσε, διάβασε συνολικά ιστορία, μάθε. Κατάλαβε το πλαίσιο
και ύστερα κρίνε. Όχι μεμονωμένα. Anyway, πάμε στην επόμενη ερώτηση. Ήδη μαζέψαμε αρκετά τρόλ από κάτω. Ναι, όχι, εντάξει. Ό,τι και να πούμε θα υπάρχουν σχόλια, έτσι. Ναι. Οπότε, επειδή είδα και εγώ ένα ντοκιμαντέρ πρόσφατα στο Netflix για τον Μεγαλέξανδρο και λοιπά. Νομίζω έχει 2. Το τελευταίο που βγήκε, πέρυσι νομίζω. Πέρυσι. Ναι. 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 Ήταν πολύ τσουρούτικο, ρε παιδί μου, το λέμε εδώ πάνω. Τσουρούτικο. Ναι, δηλαδή. Ήταν 6 επεισόδια, νομίζω. Ναι, 6 επεισόδια. Ξεκινάει, μας πρίζει το τάμ τυριρί για την αρχή του και μα και μου και πω και την αρχή της τέτοιας. Και φτάνει μέχρι την Αίγυπτο, που είναι η αρχή της εκστρατείας και του βίου του και της δράσης του. Και σου στριμώχνει σε μισό επεισόδιο όλη την υπόλοιπη εκστρατεία. Έχει και μερικά 2-3 λαθάκια. Είναι η αλήθεια. Επουσιώδη, ας πούμε, πάντα θα έχει 2-3 ασυνέπειες. Εξεζητημένα ή από προσεξία ή από ανεπαρκή έρευνα. Δεν μπορώ να το ξέρω. Υποτυπώδη, περισσότερο μου φάνηκε ότι δεν κάλυπτε το εύρος και το μέγεθος του βίου του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Αυτό με χάλασε περισσότερο. Μένα ξέρεις τι μου έδωσε την εντύπωση να καταλάβω ότι περισσότερο ήταν υποχείριο της εκστρατείας αυτό που είχε σχεδιάσει ο πατέρας του και κάτι που τις αλληλεπιδράσεις της μητέρας του που τον έφερε στην εξουσία και καλά. Άφηνε αυτό την έννοια να αιωρείται. Υπάρχει κάτι τέτοιο. Δεν αποκλείεται, αλλά. Το γνωρίζουμε δηλαδή. Γνωρίζουμε ότι είχε daddy issues και mommy issues, γιατί ήταν τόσο εντυπωσιακός, γιατί γεννήθηκε από 2 πάρα πολύ εντυπωσιακούς ανθρώπους. Ο Φίλιππος ήταν ένας πανέξυπνος, παμπώνηρος, ικανός πολιτικός. Ο Αλέξανδρος ήταν εξαιρετικός στρατιωτικός. Ο πατέρας του ήταν Ούγγρανος και του Βρούτζας, όπου δεν μπορούσε να νικήσει με τα όπλα, κέρδισε με την πολιτική και έτσι ξεκίνησε. Όταν ανέβηκε ο Φίλιππος στο θρόνο της Μακεδονίας, δεν υπήρχε η Μακεδονία. Έλα ρε. Τι γίνεται? Σου ήρθαν τα λεφτά για τα εισιτήρια της Εθνικής? Θα πάμε Λετωνία, έτσι? Έχεις παρακρατήσεις? Άρα θα σου στείλω κι άλλα. Κάτσε, πρέπει να το λύσουμε αυτό. Όπα. Τι έγινε? Άμα στείλεις μέσω, Περίμενε. στείλε μέσω άνοδος.finance και δεν θα έχει παρακρατήσεις. Τι κάνεις? Άνοδος.finance. Άνοδος.finance. Καθόλου παρακρατήσεις. Την είχαν καταλάβει οι εχθροί της. Ήταν ένας τρόνος, κυριολεκτικά μια καρέκλα. Και ο τύπος κατάφερε μέσα σε λίγα χρόνια από το τίποτα μια πτωχευμένη επιχειρησούλα να την κάνει τη μεγαλύτερη δύναμη εκείνη τη στιγμή στον πλανήτη. Είναι εντυπωσιακό πόσο έξυπνος ήταν. Αλλά ήταν και αγρίκος, ας το πούμε. Ερωτεύτηκε την άλλη, την λίγο παρτσακλή, λίγο τραχαγύρευε, λίγο με μάγια. Επίσης πανέξυπνη και παμπώνηρη. Παρότι πήρε και άλλες συζύγους. Αυτή που μάλλον έπαιζε και τρελός έρωτας. Μιλάμε για την Ολυμπιάδα, έτσι. Για την Ολυμπιάδα, ναι. Φίλιππος και Ολυμπιάδα. Παίζει να παίζει τρελός έρωτας. Γιατί συνέχισε αυτό το μαναφούκι και μετά το, ας το πούμε, διαζύγιο, παρότι δεν είχαν διαζύγια τότε. Όταν έχεις γεννηθεί από μια πανέξυπνη παμπώνηρη και πανούργα γυναίκα και από ένα πανέξυπνο παμπώνηρο και πανούργο άντρα, οι οποίοι τα έχουν σπάσει και μεταξύ τους. Και έχεις και το δάσκαλο που είχες. Ναι. Και έχεις τον ένα με τον άλλο να μαλώνουν, να κάνουν, να ράνουνε. Φαντάζεσαι σε μια ψυχοθεραπεία τι είχε να βγάλει ο Αλεξανδράκος ο Κακομοίρης. Ναι. Τι είχε να βγάλει από μέσα του για τους γονείς του και τον πόνο του. Και να πάμε και στη σχέση με τον Ηφαιστίωνα. Ναι. Τι γνωρίζουμε? Με σιγουριά, με έρευνες. Γνωρίζουμε ότι δεν χρειάζονται οι έρευνες, τα στοιχεία υπάρχουν, απλά η επιστημονική κοινότητα δεν ένιωθε άνετα να βγει και δεν άκουγε κανείς παρά έξω τι υπάρχει. Έχουμε αναφορές και για ερωτική σχέση μεταξύ τους. Δεν ήταν μόνο αυτό. Ήταν 2 άνθρωποι οι οποίοι μεγάλωσαν μαζί, έζησαν μαζί σε όλη τη ζωή τους, ήταν σύντροφοι ζωής σε ό,τι και αν το συνεπάγεται. Ακόμα και αν έτυχε να υπάρξει δηλαδή ερωτική σχέση μεταξύ τους, και ίσως κάποια στιγμή τελείωσε, γιατί ούτε εσύ ούτε εγώ ούτε κανένας έχουμε μόνο μία ερωτική σχέση στη ζωή μας. Οι ζωές μας συνεχίζονται και αλλάζουν. Παρ' όλα αυτά ήταν πολύ μεγαλύτερο από απλά αυτό. Έχει στοιχεία και αναφορές σε πολλές αρχαίες πηγές ότι λειτουργούσαν ενδεχομένως και ως εραστές, αλλά αυτό ήταν κάτι που συνέβαινε γενικά στον αρχαίο κόσμο, όπου υπήρχε μια πιο ρευστή σεξουαλικότητα και αντίληψη του τι είναι σεξουαλικότητα. Δεν υπήρχε δηλαδή απαραίτητο το δίπολο είσαι straight, είσαι gay, δεν υπήρχαν καν λέξεις για ετεροφιλόφιλους και ομοφιλόφιλους.
Υπήρχε ένα άλλο bisexuality. Επομένως, το να πρέπει να συμπτύξεις την αντίληψη της σεξουαλικότητας, της αρχαιότητας, στα δίπολα που έχουμε φτιάξει σήμερα, το αδικείς ή το μανιπιουλάρεις για να. Τα συμφέροντα που θες να προωθήσεις. Ναι. Ή γιατί δεν θες απλά να το δεις. Γιατί Όταν η πραγματικότητα διαφωνεί με τις πεποιθήσεις μας, τόσο το χειρότερο για την πραγματικότητα λένε. Δηλαδή, άμα εγώ δεν θέλω να το δεχτώ, θα το αρνηθώ. Τι είναι αυτό που κάνει νιάου στην κεραμίδια, περιστέρι, μαθαίνει τις άλλες γλώσσες. Θα το αρνηθώ. Αρκεί να ταιριάζει με το δικό σου τρόπο σκέψης. Θα αρνηθείς τα υπόλοιπα. Ναι. Γιατί Είδε και εσύ όμως, είχες τον Ταλκά να μάθεις γιατί είχε τον ηφαιστή. Ξέρεις τι γίνεται όμως, όταν σου βγάζουν όλες τις σειρές, όλες τις ταινίες, οι οποίες σου δίνουν κάποια στοιχεία τα οποία δεν γνωρίζεις αν είναι πραγματικότητα ή όχι. Και βγαίνει ο καθένας και λέει ότι θέλει. Προφανώς και εγώ έχω απέναντί μου έναν άνθρωπο ο οποίος έχει γνώση, έχει παράξει γνώση και ένας άνθρωπος που εμπιστεύομαι τη γνώμη του. Το ακούω αυτό που λες. Όντως, έτσι είναι τίμιο. Είναι OK να αμφιβάλλεις για αυτό που ακούς. Να θες το ψάξεις παραπάνω. Μα το να ανακαλύψεις την αλήθεια προϋποθέτει το να αμφιβάλλεις για αυτό που θα πει ο άλλος. Ακριβώς. Το πρόβλημα ξεκινάει όταν εσύ έχεις προαποφασίσει ότι θες να ισχύει αυτό. Τάχα δεν τάχα, θες να προαποφασίσεις. Και μετά ακυρώνεις οτιδήποτε ακούς που δεν ταιριάζει με αυτό που έχεις εσύ προαποφασίσει. Εκεί βασίζεται και η ψευδεπιστήμη γενικότερα. Ξεκινάω εγώ από μια πεποίθηση και πάω προς τα πίσω να δω ποια στοιχεία θα βρω που θα συμφωνήσουν με την πεποίθηση που έχω εγώ. Γι' αυτό σε ρώτησα για έρευνα, άμα έχει γίνει έρευνα πάνω σε αυτό το κομμάτι. Κοίτα, αυτά δεν έχουν να κάνουν με αρχαιολογική έρευνα, γιατί έχουν να κάνουν με τις φιλολογικές πηγές. Και έχεις πάρα πολλούς συγγραφείς, τώρα δεν μπορώ να τους θυμάμαι απ' έξω. Αν θέλεις, τους ψάχνω στο Ιντερνετ και τους βρίσκω τώρα και τα αποσπάσματα. Με τις αναφορές που έχουν και τους συγκρίνουν μάλιστα και με τον Αχιλλέα και τον Πάτροκλο, που ξέρουμε πως οι αρχαίοι έβλεπαν ως ερωτικό ζευγάρι. Όχι μόνο αυτό. Επίσης, σε εμάς σήμερα αυτό μας συντριγκάρει και μας τσιγκλάει και μας ενοχλεί. Οι αρχαίοι δεν το είχαν σε κάτι. Και δεν σημαίνει πώς, γιατί μια κυριούλα της προάλλης μου έστειλε, γιατί λες για τον Αχιλλέα, αφού ο Αχιλλέας με τη βρυσίδα και τη γριτσίδα και μάκια μου. Η ανθρώπινη σεξουαλικότητα είναι μια, ας το πούμε, φαντάζομαι μια χρωματική παλέτα, ρε παιδί μου. Δεν είναι κουμπάκι πάνω κάτω. Ακόμα και μέσα σε αυτό που σήμερα ονομάζουμε straight σεξουαλικότητα ή gay σεξουαλικότητα ή bisexualικότητα, υπάρχουν 500 διαφοροποιήσεις και πώς την ερμηνεύει ο καθένας και πώς την εκφράζει ο καθένας. Δεν είναι όλοι οι straight άνθρωποι της ίδιας σεξουαλικότητας και απλά επειδή εσύ και εγώ είμαστε straight ή εσύ και εγώ είμαστε gay, θα έχουμε ακριβώς την ίδια συμβατότητα. Υπάρχει τόσο μεγάλη ποικιλία εκεί πέρα έξω, τι γουστάρει ο καθένας. Ακριβώς. Επομένως, στον αρχαίο κόσμο αυτό ήταν ακόμη πιο ρευστό. Ήταν λίγο. Και ό,τι κινείται εκτελείται. Δεν θα βάζαν τους θεούς τους. Δεν θα βάζαν τους θεούς τους και τον Ηρακλή τον ίδιο, τον υπέρτατο, τον αρχιτυπικό ήρωα, να έχει αμφισεξουαλικές ερωτικές. Άρα, τι ήταν η νόρμα για τον αρχαίο κόσμο? Η αμφισεξουαλικότητα. Ούτε η μία ούτε η άλλη. Το αμφί. Κάτι που για μας φαίνεται πιο κοντά, να το ερμηνεύσουμε ως αμφισεξουαλικότητα. Ξέρεις τι παρατηρώ? Και στην ιστορία, ας πούμε, και σαν εκπαιδευτικό στην ιστορία γάμα δημοτικού, τους μύθους, τους ήρωες, υπάρχει αυτό το αρχέτυπο του ήρωα, το οποίο ανακυκλώνεται συνεχώς. Πού οφείλεται αυτή η τάση? Είναι πιο πολύ για να διδάξουμε κάποιες αρχές στα παιδιά μας? Είναι ένας τρόπος εξειδανίκευσης του ανδρικού προτύπου? Πού πιστεύεις ότι οφείλεται αυτός ο ηρωισμός, το αρχέτυπο? Δεν ξέρω ακριβώς τον ηρωισμό και αν αναφέρεστε σε μυθικούς ήρωες. Το ηρωικό αφήγημα που έχουμε στους ηγέτες μας στην ιστορία. Αν εξαιρέσεις τον Μεγαλέξανδρο, που είχε αντιπολίτευση από την εποχή του ακόμα. Και δεν τον αγάπησαν όλοι τον Αλέξανδρο. Και πολλοί τον ζήλεψαν, πολλοί τον επιβουλεύτηκαν, πολλοί κοιτάξτε το κάνουν ζημιά, γι' αυτό και τους άλεψε προς το τέλος. Γιατί δεν μπορούσε να εμπιστευτεί κανέναν. Έναν μπορούσε να εμπιστευτεί, τον Ηφαιστίωνα. Και πέθανε. Και από εκεί και μετά το χάσε ο Αλέξανδρος. Ναι. Επομένως, το αν κατά πόσο εξειδανικεύουμε τους ηγέτες μας είναι άλλο κομμάτι από το ηρωικό αφήγημα. Το ηρωικό αφήγημα είναι γενικότερα γιατί ο κόσμος θέλει να φαντάζεται ότι υπάρχει μέσα στον κάθε άνθρωπο και το υπεράνθρωπο. Ότι μπορώ να υπερβώ το φόβο μου, το άγχος μου, τις αδυναμίες μου, τα τροτά μου σημεία και να κάνω την υπέρβαση. Και το ψάχνουμε όλοι μας αυτό. Ο άνθρωπος που θέλει να κατακτήσει το Everest, που το έχω μελετήσει πολύ το Everest σήμερα, δεν ξέρω γιατί. Ο άνθρωπος που θέλει να διασχίσει τον ειρηνικό με ένα κανό. Ο άνθρωπος που θέλει να κάνει τον πρωταθλητισμό του. Ο ακοντιστής που θέλει να πηδήξει ακόμη ψηλότερα. Τι θέλουμε να κάνουμε? Να βγούμε από
τις δικές μας δυνατότητες. Να δούμε πόσο παραπάνω μπορούμε να μεγαλώσουμε, γιατί σαν ανθρωπότητα το μυαλό μας είναι πιο μεγάλο από την ύπαρξή μας. Δεν μας χωράει η νόησή μας, δεν χωράει στα κορμιά μας. Αυτό μας φρικάρει, αυτό μας στεναχωρεί. Έχουμε αντίληψη της θνητότητάς μας και της φθαρτότητάς μας. Και γι' αυτό και από αρχαιοτά των χρόνων φτιάξαμε περίπου 4.000 θρησκείες, 4.000 διαφορετικούς τρόπους να αντιπαρέλθουμε το γεγονός που θα πεθάνουμε κάποια στιγμή. Και αυτό μας φρικάρει. Και αυτό μας κάνει να τα κάνουμε όλα. Όλα τα κάνουμε επειδή θα πεθάνουμε. Θες να νοηματοδοτήσεις λίγο τη ζωή σου. Ναι. Μέσα από τις θρησκείες, μέσα από έναν τρόπο να αντιπαρέλθεις στο φόβο του θανάτου. Ακριβώς. Τα κάνεις όλα γιατί υπάρχει ο θάνατος. Και δεν το αντιλαμβάνεσαι. Ναι. Και δεν μπορείς να το διαχειριστείς πολύ. Δεν έχουμε φτάσει ακόμη σε γνωσιακό επίπεδο να έχουμε αποδεχτεί τη μοναξιά μας στο σύμπαν. Άρα πρέπει κάπως να το διαχειριστούμε όλο αυτό. Και είναι και πολύ πιο εύκολο να ξέρεις ότι υπάρχει. Ναι, αλλά πολλοί δεν αντιλαμβάνονται καν τη μοναξιά που υφίστασε στο σύμπαν αυτή τη στιγμή. Δεν είναι τυχαία η φράση το μακάρι η πτωχή το πνεύματι. Είναι μακάρι η πτωχή το πνεύματι. Δοτική. Ναι, η νοημοσύνη και η εξυπνάδα έχει το κόστος. Μιλήσαμε πριν, όχι μιλήσαμε, σε ρώτησα για την Οδύσσια. Ναι. Είναι πραγματική, μου είπες όχι. Γιατί? Εσύ με ποιο κριτήριο επιλέγεις τι θα κρατήσεις ως αληθινό και θα πετάξεις? Σίγουρα το κομμάτι της μυθοποίησης, το αλληγορικό. Λες τριγώνες, Κυρκή κλπ. Πώς το αξιολογείς αυτό? Άμα υπήρχε η τρία. Άμα υπήρχε η τρία και ο. Και η Νέα Υόρκη υπάρχει. Υπάρχουν οι Avengers. Έπος είναι. Και ο Ερωτόκριτος είναι ένα έπος. Ελληνικό έπος, ελληνικότατο, υπέροχο, συγκλονιστικό. Περιγράφει μια άλλη αρχαιότητα. Ισχύει. Και οι ίδιοι οι μύθοι λένε για την Αθηνά και τον Ποσειδώνα που μάλωσε στην Ακρόπολη. Συνέβη όντως αυτή η μάχη? Και όχι, βάρεσε ο Ποσειδώνας την τρίνα και βγήκε νερό? Όχι, δεν συνέβη αυτό. Γιατί δεν συνέβη, αφού βρέθηκε η τρία? Γιατί να μην συνέβη και αυτό? Καταλαβαίνεις πόσο παράλογο είναι να πεις ότι εφόσον εντοπίστηκε ένας αρχαιολογικός χώρος, άρα αυτομάτως οποιαδήποτε μυθοπλασία πλάστηκε γι' αυτό, τώρα θα γίνει μαναφούκι από κάτω. Δεν υπάρχει κάποιο ιστορικό έβριμα. Δεν υπάρχει κάποιο ιστορικό έβριμα το οποίο να αποδεικνύει τον πόλεμο στην Τρία. Ωραία Ελένη, Άρης. Τι εννοείς, να βρέθηκε το αραβασάκι, το κυρωτάκι της ωραίας Ελένης? Δεν μιλάω για το κυρωτάκι της ωραίας Ελένης, σίγουρα. Όχι, προφανώς και δεν υπάρχει ούτε ένα έβριμα που να αποδεικνύει τον ίδιο τον Τροϊκό πόλεμο του Ομήρου. Πόλεμοι συνέβαιναν. Και στην Τρία, με την πολυπίκυλη ιστορία της και τα πάρα πολλά επίπεδα που έχει αυτή η πόλη, έγιναν πολλές πολιορκίες, όχι μόνο μία. Αλλά δεν μπορείς να πάρεις το έπος ως ιστορικό κείμενο. Και το να πεις ότι εφόσον έχει ένα ψήγμα αλήθειας, άρα εγώ το παίρνω σαν πραγματικότητα, είναι λάθος. Γιατί δεν είναι ιστορικό, δεν γράφτηκε ως ιστορικό κείμενο. Και η εποχή που περιγράφει, που μπλέκει τον μικηναϊκό κόσμο με τον κόσμο της εποχής του Σιδήρου, που εμείς το λέμε γεωμετρική εποχή στην ελληνική αρχαιολογία. Και μπλέκει αυτά τα δύο στοιχεία, γιατί ο Όμηρος έζησε στη γεωμετρική εποχή και περιγράφει σκηνικά που εμπνεύστηκε από γεγονότα του μικηναϊκού κόσμου. Ο μικηναϊκός κόσμος που διαρκεί για περίπου 6 αιώνες στον ελλαδικό χώρο, και εκτός αυτού, γιατί απλώθηκε πολύ παραέξω, είναι πολύ μεγαλύτερος και πολύ πιο περίπλοκος από απλά έναν πόλεμο μόνο στην Τρία για 10 χρόνια. 600 χρόνια σου λέω. Πού είναι όλα τα υπόλοιπα? Οι Μικίνες ως παλάτι και ανακτορικό κέντρο είχε διάρκεια ζωής αιώνων. Την κυβέρνησε μόνο μια οικογένεια? Όχι. Ο Ατρέας, ο Αγαμέμνονας και τα παιδιά τους? Αυτό ήταν όλο? Αυτό μαθαίνουμε. Δεν μαθαίνουμε αυτό. Όχι, δεν το είπε κανείς. Κανείς στο σχολείο δεν σου έμαθε ότι η μυθολογία είναι πραγματικότητα. Κανείς. Αυτό το πήρες από κάπου αλλού και το έφερες εδώ πέρα. Και εσύ και όλοι οι υπόλοιποι εκεί πέρα έξω. Το σχολείο το λέει ρητά ότι πρόκειται για μύθους. Μυθολογία. Ναι. Πάτε τώρα στα σχολικά βιβλία και τσεκάρετε. Επομένως, ναι, θέλουμε τη γλύκα του μύθου να την έχουμε πιο ρεαλιστική. Αλλά δεν χρειάζεται, γιατί η πραγματικότητα είναι ακόμη πιο εντυπωσιακή. Γιατί τελικά δεν είναι μία οικογένεια μόνο, είναι δυναστείες ολόκληρες Μικηναίων ηγεμόνων. Επειδή μιλήσαμε πριν και για Μεγαλέξανδρο, για Netflix, για παραγωγές. Ναι. Το Netflix μας έχει προδώσει πολλές φορές. Ναι. Το Netflix πρώτα απ' όλα έχει βγάλει το τραγικό Ancient Apocalypse, που είναι ένας τύπος ο οποίος είναι ψευδεπιστήμονας επίσημα, το λέει. Ποιο? Ancient Apocalypse.
Είναι ένα ψευδεπιστημονικό. Ένας με γυαλάκια που είναι και πάει και κάνει ότι έχουμε Δεν- πολιτισμό από 10.000 χρόνια πριν κλπ. Ναι. Αυτό δεν είναι. Ο Γκρέαμ Χάνκοκ, ο οποίος το λέει ότι εγώ διαφωνώ με τους αρχαιολόγους. Εγώ διαφωνώ με την επιστήμη σου. Και επειδή περνάει κρίση γενικότερα η αξιοπιστία των επιστημών παγκοσμίως, βρίσκει έφορο έδαφος. Και... Φταίμε κι εμείς. Podcast, εκπομπές κλπ. Που φέρνουμε ψευδοεπιστήμονες. Ναι, φταίτε. Και κάπου πρέπει να υπάρχει ένα όριο clickbait με πραγματική γνώση, έτσι. Ναι. Δεν είμαι εδώ για clickbait, είμαι εδώ για πραγματική γνώση. Θέλω να δώσω πραγματική γνώση, αλλά καταλαβαίνω τις ανάγκες των ανθρώπων που θέλουν το clickbait, θέλουν τα views μόνο κλπ. Όχι, συγγνώμη, δεν γίνεται, παιδιά, να τα θυσιάζω για το clickbait τα πάντα. Μπορείς να βγάλεις clickbait και από την πραγματικότητα. Τους καταλαβαίνω ποια έννοια. Είναι χρηματικό το ποσό που θα λάβουν, έτσι. Α, το ερμηνεύεις. Ναι, όχι το κατάλαβες, το Όχι το δικαιολογώ. Το ερμηνεύεις όμως. Ναι, σε αυτό μαζί σου συμφωνώ. Ναι. Υπάρχει ερμηνεία, δεν υπάρχει δικαιολογία. Γιατί δεν μπορείς να τα καταστρέφεις όλα Όχι. στο βωμό του κέρδους. Αν έχεις τη μαγιά και τα κάκαλα, βγάλε κέρδος με την πραγματικότητα, ρε φίλε, με την αξία σου, χωρίς να προσβάλλεις καμία επιστήμη και χωρίς να παραπληροφορείς τον κόσμο. Εκεί σε θέλω, κάβουρα. Μιλάμε για πραγματικότητα, μυθολογία, ωραία Ελένη, Netflix. Ωραία. Από τη στιγμή. Πρόσεξε λίγο. Θα το πάρω από μόνος μου τώρα. Ναι. Μόκο. Οκ. Δεν μπορείς να περιμένεις από χέρια. κανένα Netflix να σου κάνει επιστήμη. Δυστυχώς, όταν πρόκειται για ντοκιμαντέρ και το προϊόν που μου δίνεις είναι ντοκιμαντέρ, έχω δικαίωμα και έχει δικαίωμα το κοινό να είναι πιο αυστηρό. Δεν είναι μυθοπλασία, δεν είναι ταινία που έχει μια ελευθερία σκηνοθέτης να κάνει τι θέλει και ο σεναριογράφος. Είναι ντοκιμαντέρ. Έρχεσαι και μου φέρνεις ένα ντοκιμαντέρ και μου φέρνεις ντοκιμαντέρ για τη μαύρη Κλεοπάτρα. Είσαι ξεφτύλας. Γιατί ξέρεις ότι ιστορικά δεν στέκει. Γιατί η Κλεοπάτρα συγκεκριμένα, ως η τελευταία απόγονος της δυναστείας των Πτολεμαίων που ήταν κατά κόρον ελληνική και μακεδονική, και ξέρουμε πως έκανε γενικότερα επιγαμίες και δεν είχε τα λαβέρια με άλλο εθνής, ας το πούμε, ήταν ξεκάθαρα ελληνικής καταγωγής. Το ξέρει, το λέει όλη η ιστοριογραφία. Το ήξερες και επέλεξες να το αγνοήσεις. Εκεί ναι, θα βγω να σε κράξω, να σε ξεφτυλίσω. Είναι ξεφτύλα. Γιατί είναι παραποίηση ενός ιστορικού δεδομένου σε ντοκιμαντέρ. Το ντοκιμαντέρ οφείλει να είναι συνεπές. Δεν είναι μυθοπλασία. Η μυθοπλασία έχει άλλη ελευθερία. Όπως ξέρω που θα θες να σε πάω τώρα, θα σε πάω πριν μιλήσεις εσύ. Την πιθανότητα, δεν ξέρουμε τελικά αν θα γίνει ή όχι, να παίξει μαύρη ηθοποιός την ωραία Ελένη. Ναι. Ναι. Είναι αφηγηματική ελευθερία ή διαστρέβλωση, αλλά από τη στιγμή που έχουμε μιλήσει ήδη και θεωρείς ότι είναι ένα, όχι μόνο εσύ, όλος ο ερευνητικός κόσμος, ένα μυθολογικό συμβάν, και δεν έχει γίνει πραγματικά, ποιος ο λόγος να ανησυχούμε άμα θα είναι μαύρη η ωραία Ελένη. Να τονίσουμε κάτι εξ αρχής και ελπίζω όσοι το ακούν να το θυμούνται καθ' όλη τη διάρκεια του υπόλοιπου podcast. Το αν σου αρέσει μια επιλογή καλλιτεχνική ή όχι, δεν έχει σωστό και λάθος. Πρέπει να βγει και να πει ότι εγώ όντως δεν έχω θέμα με να παίξει μαύρη ηθοποιός, δεν μου αρέσει σαν επιλογή για αυτό το ρόλο. Έχει κάθε δικαίωμα ο καθένας το πει. Το casting είναι μια καλλιτεχνική επιλογή και οι καλλιτεχνικές επιλογές έχει δικαίωμα κάθε θέτης την κρίνει αν του αρέσει ή όχι. Στο τι σου αρέσει και στο τι όχι. Δεν υπάρχει στο. Οκ, ως εδώ. Από εκεί και πέρα. Δεν μπορώ να μαλώσω κανέναν σκηνοθέτη και κανέναν σεναριογράφο για ιστορική ακρίβεια σε κάτι που δεν είναι ιστορικό. Όντως. Ναι. Μπορώ να πω ότι δεν μου αρέσει εμένα απαραίτητα. Όπως για οποιαδήποτε παρέμβαση, έτσι, όχι μόνο για αυτό το θέμα. Ναι. Δεν μου φαίνεται οικείο, δεν μου φαίνεται ωραίο στο μάτι. Και εκεί ανοίγει μια άλλη συζήτηση του κατά πόσο έχουμε εκπαιδευτεί στο να βλέπουμε κάτι διαφορετικό πρώτον. Κατά δεύτερον, ότι ο κάθε ένας που επιλέγει να κάνει μια ταινία για την Οδύσσεια δεν πειράζει την ίδια την Οδύσσεια. Έχουν γίνει δεκάδες, εκατοντάδες παραλλαγές της Οδύσσειας. Θα γίνουν κι άλλες σε 100, 200, 300 χρόνια. Είναι μαγικό το ότι αυτό το συγκλονιστικό έπος που από την εποχή που γράφτηκε ήταν τόσο καλογραμμένο το άτιμο. Ξεκινάει, ρε φίλε, με σενάριο έτοιμο. Ξεκινάει in medias res, λέγεται. Στη μέση των πραγμάτων. Ναι. Και για τις πρώτες επεισοδίες δεν σου εμφανίζει κάτι τον πρωταγωνιστή. Σε έχει πίσω στην πατρίδα του, που είναι η γυναίκα του και ο γιος του μόνοι τους, και τον περιμένουν χωρίς να ξέρουν που είναι και αν ζει και τι κάνει και τι ράνει, πώς δυσκολεύονται με τους μνηστήρες και τι θα γίνει. Και συναντάς πρώτη φορά τον πρωταγωνιστή στο τέλος της περιπέτειάς του, στο νησί της Καλυψούς, εγκλωβισμένο, που ξεκινάει και προσπαθεί να γυρίσει πίσω.
Και έρχεται ο Ποσειδώνας που δεν το συμπαθεί, κάνει την τρικυμία και υπάρχει ήδη η πρώτη συγκλονιστική. Εύχομαι δηλαδή αυτό υπάρχει, γιατί το λέω και τσουτσουρώνω. Η πρώτη συγκλονιστική στιγμή του έπους, όπου από την τρικυμία διαλύεται η σχεδία και πάει να πνιγεί ο Οδυσσέας. Δεν έχει προλάβει ακόμη να έρθει η Αθηνά και υπάρχει μια μικρή θεότητα εκεί πέρα, η Λευκοθέα, που προσπαθεί να τον κρατήσει ζωντανό μέχρι να προλάβει να έρθει η Αθηνά να τον σώσει. Και απλά του δίνει το μαντίλι της στο θεϊκό για να κρατηθεί από το θεϊκό μαντίλι, να πασχίζει να κρατήσει τα κύματα μέχρι να έρθει να τον σώσει η Αθηνά. Όπως και γίνεται, και ξεβράζεται πλέον κουρασμένος και τιμοθάνατος στο νησί των Θεάκων, που τον βρίσκει η Ναυσικά. Βγαίνει τσιτσίδια, τι είναι αυτά, please no. Έχει και όλο αυτό έχει και ένα ελάχιστο κωμικό στοιχείο σε όλο αυτό. Φτάνει λοιπόν στο παλάτι των Φεάκων και εκεί ξεκινάει flashback. Ακούστε να δείτε τι έζησα. Τάκα, κήρυκοι, τριγώνες, βόδια του ήλιου, κύκλοπας, τους έκανε γουρούνια, κατέβηκε στον κάτω κόσμο, στην πληγάδα δεν είχε, σκύλα και χάριβδι, 1002 εικόνες. Και τον στέλνουν μετά, του βάζουν και ένα πλοίο πάρα πολύ ωραίο, θα σε στηρίξουμε εμείς, του λέει ο Αλκίνος και η Αρίτη. Το στέλνουν στην Ιθάκη, φτάνει και δεν τελειώνει η ιστορία εκεί. Υπάρχει και άλλο δεύτερο. Νομίζεις πως έχει λήξει η υπόθεση, αλλά υπάρχει άλλο τέτοιο μετά. Γιατί πώς τα καταφέρει να νικήσει μόνος του 108 νηστήρες. Άντε να δούμε τώρα πώς θα καταφέρει ο ήρωας να επικρατήσει. Καταφέρνει και επικρατεί. Δεν τελειώνει εκεί η ιστορία όμως. Γιατί θέλεις κι άλλο. Και οι οικογένειες των φωνευθέντων νηστήρων ξεσηκώνονται. Και πρέπει πλέον να έρθει η Αθηνά και σαν θεά να φέρει τη θεϊκή κάθαρση και να πει τέλος. Ηρεμήσατε κύριος βασιλιάς σας, μόκοτο. Είναι συγκλονιστικό, είναι έτοιμο σενάριο. Κάθε σκηνοθέτης βέβαια έχει δικαίωμα να θέλει να κάνει κάτι δικό του. Το αν θα μας αρέσει ή όχι είναι δικαίωμα μας να το κρίνουμε. Ακριβώς. Οπότε το αφήνουμε το θέμα αυτό. Και δεν θα μας αρέσει σε κανέναν μας απόλυτα που αγαπάμε την Οδύσσεια, τη μυθολογία και τον αρχαίο κόσμο. Να σου πω γιατί. Γιατί τα ομηρικά έπι, η Ιλιάδα και η Οδύσσεια, έχουν το μαγικό χαρακτηριστικό να έχουν συντροφεύσει κάθε γενιά Ελλήνων από την εποχή που γράφτηκαν μέχρι τώρα. Οποιοςδήποτε μέσα στους αιώνες ήθελε να μάθει ελληνικά, διδάχτηκε Ιλιάδα και Οδύσσεια. Διδάχτηκε. Πάρα πολύ σωστά. Αλλά και θα σου πω και το άλλο. Και στο Μεσαίωνα και στην αρχαιότητα, θέλω λίγο να το καταλάβεις αυτό, κάθε γενιά Ελλήνων ή ελληνοφώνων άλλων πληθυσμών που ήθελαν να μάθουν και να γίνουν μέτοχοι του ελληνικού τρόπου ζωής από την αρχαιότητα, που θέλανε να ζήσουν με έναν ελληνικό τρόπο ζωής και θέλανε να γίνουν μέτοχοι του ελληνικού κόσμου, διδάχτηκαν Όμηρο. Άρα από μικροί όλοι έχουμε δικές μας εικόνες προσλαμβάνουσες και εντυπώσεις του πώς είναι αυτά τα σύλληπτα έπι. Είναι η πολιτιστική μας κληρονομιά. Ναι, αλλά έχουμε ήδη μια εικόνα του πώς θα το θέλαμε. Τον καθένα από εμάς να έβαζε, θα έκανε μια διαφορετική ταινία για τον Όμηρο. Προφανώς, αφού ο καθένας μας έχει διαφορετικά βιώματα. Ναι. Και αλλιώς ερμηνεύει τα γεγονότα. Και δεν θα μας ικανοποιήσει ποτέ τίποτε, γιατί το έχουμε ήδη μεγαλώσει με αυτό. Είναι κάτι τόσο δικό μας που το αγαπάμε και το έχουμε ήδη φανταστεί τεράστιο. Ακριβώς. Επόμενη ερώτηση. Πάμε. Επόμενη ερώτηση. Αρχαία Αθήνα. Ναι. Αρχαία Αθήνα, και σε ρωτάω γιατί ξέρουμε ότι ήταν πραγματικά δημοκρατία η αρχαία Αθήνα. Και τι σημαίνει δημοκρατία. Γιατί δεν συμπεριλάμβανε όλους αυτή η υποτιθέμενη δημοκρατία. Καμία δημοκρατία ποτέ δεν συμπεριλαμβάνει τους πάντες. Κατοίκους ενός τόπου και ενός μέρους. Πρώτον. Δεύτερον, καμία δημοκρατία δεν είναι άμεση. Γιατί υπάρχει αυτό. Άμεση δημοκρατία. Άμεση 100% δεν είναι καμία δημοκρατία. Γιατί δεν μπορεί ποτέ όλος ο πληθυσμός 100% να μπορέσει να συμμετάσχει και να ψηφίσει ή να έχει γνώμη. Πάντα αντιπροσωπευτικές ήταν. Το θέμα είναι σε τι ποσοστό αντιπροσώπευσης και με ποιο τρόπο δημιουργείς αυτή την αντιπροσώπευση. Είναι με τεράστια μια άλλη συζήτηση που πάει στις πολιτικές επιστήμες και δεν θα την πιάσουμε τώρα. Σε έναν κόσμο που δεν υπήρχε καν σαν αντίληψη, που κυβερνούσαν βασιλιάδες ελαίου Θεού ή ολιγάρχες ή τύρανοι, σε ένα χωριουδάκι στην Ελλαδική Χερσόνησο, γιατί μπροστά στον τεράστιο κόσμο η Ελλάδα είναι γεωγραφικά μια πολύ μικρή έκταση. Σε ένα χωριουδάκι λοιπόν εκεί πέρα, γιατί αυτό ήταν η Αθήνα στην αρχαϊκή εποχή, κάποιοι είπανε: δεν θα κρίνουμε ούτε από την καταγωγή σου, ούτε από πόσα λεφτά έχεις. Υπάρχεις, έχεις ψήφο. Όχι οι γυναίκες όμως. Η ψήφος ήταν περίπου σαν να λέμε της οικίας. Ήταν μια πιο σεξιστική κοινωνία σε αυτό το κομμάτι, η αθηναϊκή κοινωνία. Στην Σπάρτη, ναι, η γυναίκα είχε μεγαλύτερη θέση στην κοινωνία από ό,τι στην Αθήνα. Το μεγαλύτερο είναι υποκειμενικό. Είχε πιο ισότιμη. Εκεί ήταν και οι δύο πιο, ας το πούμε, στα δικά μας μάτια καταπιεσμένοι.
ισότιμα πιο χαμηλά. Στην Αθήνα υπήρχαν και κάποια πιο ψηλά, απλά δεν ήταν ισότιμα στο ανάμεσα στα φύλλα. Και πάλι πρόσεξε, οι πλούσιες Αθηναίες δεν είχαν δικαιώματα να βγουν από το σπίτι να κάνουν να ράνουν. Στη φτωχολογιά, πρέπει να βγουν να πάνε να δουλέψουν στο χωράφι, δεν είχε είσαι γυναίκα ή με άντρας. Πόσα χέρια έχουμε, πρέπει να βγούμε όλοι στο χωράφι. Να βγούμε όλοι στη λαϊκή να πουλήσουμε τα ζαρζαβάτια μας. Αλλά δουλεύαν όλοι, έτσι. Στο εργαστήρι να. Εκεί δουλεύαν όλοι. Ναι. Απλά δεν είχαμε μάλλον μέχρι πρότινος καλύτερη εικόνα των κοινωνικών τάξεων και των διαφορών και στις έμφυλες ταυτότητες κοινωνικά, γιατί οι αρχαίες πηγές ως επιτοπλίστων είναι από τους ανώτερης τάξης συγγραφείς. Δεν έχουμε κείμενα που να μας λέει το βίωμα του ο χωρικός ο Αθηναίος. Το μαθαίνουμε από τον αριστοκράτη που καθόταν στο συμπόσιο με το κρασάκι του και αμπελοφιλοσοφούσε. Έχει και αυτό την αξία του και την πληροφορία του. Οι γυναίκες, από όσο γνωρίζω, ναι, δεν είχαν θέση στα συμπόσια, σωστά. Οι γυναίκες δεν είχαν θέση στα συμπόσια. Το συμπόσιο ήταν ένα ανδρικό σπορ, ας το πούμε, boys club. Υπήρχαν γυναίκες στα συμπόσια που ήταν οι υπάλληλοι είτε ως εταίρες, ναι, είτε ως υπάλληλοι εργαζόμενες για το σέρβις ή για τη διασκέδαση. Να παίξουν μουσική, να χορέψουν, να κάνουν, να ράνουν και μετά να πληρωθούν και να φύγουν. Η γυναίκα του Περικλή πώς πήγαινε στα συμπόσια? Ήταν εταίρα. Ήταν εταίρα, έτσι. Οι εταίρες ήταν, τις λατρεύω τις εταίρες και κάθε ιστορία για εταίρες, γιατί ήταν οι γυναίκες οι οποίες. Το αρχαιότερο επάγγελμα, έτσι. Όχι. Πρώτον, δεν είναι το αρχαιότερο επάγγελμα η πορνεία. Είναι ο κυνηγός. Πάει αυτό. Δεύτερον, οι εταίρες δεν ήταν πόρνες. Shut your mouth. Τα σέβεσαι. Οι εταίρες ήταν οι γυναίκες οι οποίες δεν θέλαν να ζήσουν τις κοινωνικές συμβάσεις. Οι εταίρες κατάφεραν και μορφώνονταν, γιατί για να είσαι εταίρα έπρεπε να έχεις και μόρφωση για να μπορείς να παρέχεις και ψυχική και εγκεφαλική συντροφιά στον άντρα, όχι μόνο σωματική. Να μπορείς να κάνεις συζητήσεις, να μπορείς να αντιπαρατεθείς. Πώς μορφώνονταν οι άλλοι που δεν μπορούσαν να πάει σχολείο? Πόσο εξυπνάδα και καπαζοσύνη και ικανότητα μπορεί να έχει αυτή η τύπισσα που από μικρή, χωρίς να είναι σαν υποστηρικτικό κοινωνικό περιβάλλον που έχει καν αντίληψη του ότι τα κορίτσια μορφώνονται, αυτή κατάφερε να μορφωθεί και να γίνει αρκετά καλλιεργημένη για να μπορεί να σταθεί και σε μια συζήτηση. Και έχουμε περιπτώσεις εταίρων που είχαν και τεράστιες περιουσίες και αυτές ήλεγχαν τι θα γίνει, ποιος θα μπει, ποιος θα βγει από το σπίτι μου. Αυτές έκαναν τα συμπόσια, αυτές οργάνωναν το όλο ενσταντανέ και μάλιστα με είχε γράψει και βιβλίο Savoir Vivre, πώς θα φέρεστε στο συμπόσιό μου. Το και το. Εδώ πέρα δεν κάνουμε ό,τι θέλουμε, φιλαράκια. Εδώ πέρα λειτουργούμε έτσι. Αυτοί είναι οι κανόνες, άμα τους θες. Άμα τους θες, αντεγιά. Νομίζω είχα ακούσει ή διαβάσει, είχα δει μια ιστορία σχετικά με μια εταίρα για το πώς ανοικοδόμησε μια ολόκληρη πόλη και είχε γράψει στην πύλη ότι αυτή η πόλη ανοικοδομήθηκε από. Αυτό είναι ψέμα. Είναι μύθος. Είναι ένα πολύ καλό παράδειγμα του πώς συγκρατούμε κάτι. Ναι, δεν σου λέω ότι το έχω ακούσει για σιγουριά. Το πήρες μπλε και το έκανες πράσινο. Αυτό. Ναι. Γιατί? Το έχω ακούσει όμως, δεν είναι ότι το κάτω κεφάλι μου. Τη Φρίνη. Φρίνη, ναι. Τη διάσημη εταίρα από ένα χωριό της Βιωτίας που κατέβηκε στη μεγάλη πόλη, στον Big Apple, να κάνει καριέρα στην Αθήνα. Την ερωτεύτηκαν πάρα πολύ. Την αγάπησε και ο Γελίπτης ο Πραξιτέλης. Γι' αυτό και έκανε προς τιμήν της το πρώτο γυμνό άγαλμα της Αφροδίτης. Γι' αυτό που βλέπεις γυμνή Αφροδίτη στην αρχαιότητα, βλέπεις μια εταίρα. Και εκείνη είχε τόσα λεφτά που όταν λέει ο Θρύλος, ναι, όταν ο Αλέξανδρος κατέστρεψε τη Θήβα, που επίσης δεν την κατέστρεψε με επιλογή του ο Αλέξανδρος στη Θήβα, όταν πέθανε ο Φίλιππος και ανέλαβε το βασίλειο ο Αλέξανδρος, ήταν πιτσιρικάκι 20 χρονών, όλοι είπανε άμα τι μας κάνετε το τσέκι τώρα. Και η Αθήνα για να μην ξεσηκωθεί η ίδια, ξεσήκωσε τη Θήβα να κάνει επανάστα. Γιατί όλοι οι Έλληνες είχαν κάνει την Ελληνική Συμμαχία. Ο Φίλιππος τους είχε πάρει όρους και τους είχε πει λοιπόν, ενωμένοι τώρα του Μπεκί, σταματάτε τα μαναφούκια μεταξύ σας, ενωμένοι κάνουμε την Ελληνική Συμμαχία και κινούμαστε εναντίον των Περσών. Οκ. Αυτό δεν είναι. Η κάθε πόλη, Θήβα, Αθήνα, Σπάρτιμα μου, ήθελε να έχει αυτή την ηγεσία, άρα δεν μπορούσε εύκολα να δεχτεί να είναι σε μια συμμαχία τέτοια. Επομένως, όταν πέθανε ο Φίλιππος, σου λέει ευκαιρία να επαναστατήσουμε. Ξεσήκωσαν τη Θήβα λοιπόν. Η Θήβα επανάστασε, κατέβηκε ο Αλέξανδρος, νίκησε τους Θηβαίους και είπε στο κοινό των Βιωτών, οι υπόλοιπες βιωτικές πόλεις, αποφασίστε εσείς τι θέλετε να γίνει με τη Θήβα. Και οι άλλες πόλεις, επειδή τους καταθετάστε τη Θήβα γενικότερα, θεσπιές και
η Ελευθερίας και άλλες πόλεις, αποφάσισαν να καταστραφεί η Θήβα. Γι' αυτό καταστράφηκε. Όταν λοιπόν καταστράφηκε η Θήβα, η Φρίνη Ετέρα που ήταν βιωτή κι αυτή, πρότεινε να πληρώσει για να ανοικοδομηθούν τα τείχη. Με τον όρο να γραφτεί όμως ότι τα τείχη της Θήβας τα κατέστρεψε ο Αλέξανδρος, ο βασιλιάς Αλέξανδρος, και τα ανοικοδόμησε η Φρίνη Ετέρα. Και για να μην γραφτεί, λέει ο θρύλος, πως θα τα ανοικοδομούσε η Φρίνη Ετέρα, προτίμησαν να μην τα πληρώσουν. Να μην πάρουν τα λεφτά. Αυτά είναι από τα ωραία τα ανέκδοτα που δεν τα ξέρει πολλοί κόσμος, έτσι. Ναι, δεν ξέρουμε. Προφανώς και μάλλον ιστορικό ανέκδοτο. Ναι. Πες να μην συνέβη ποτέ. Μας δείχνει πάρα πολλά όμως. Μας δείχνει τη διάθεση της Φρίνης να στηρίξει την ιδιαίτερη πατρίδα της. Μας δείχνει τον πλούτο που μπορεί να έχει συσσωρεύσει μια ετέρα. Μας δείχνει την ανάγκη της ετέρας να δηλώσει στον κόσμο ότι ακούστε ρε φιλαράκια, εγώ ως ετέρα σας γλέντισα. Έπαιξα με τους δικούς σας όρους, κυλίχτηκα στο βούρκο και βγήκα νικήτρια. Και μας δείχνει και το σεξισμό της κοινωνίας που δεν ήθελε να δεχτεί όπως η ετέρα θα πληρώσει. Δείχνει πολλά πολιτισμικά στοιχεία, έτσι. Ναι. Πάμε παρακάτω. Πάμε παρακάτω. Εδώ πέρα 10 ώρες. Όχι, συγγνώμη, θα ξαναγίνει. Ποια είναι κάποια στοιχεία της καθημερινότητας τα οποία δεν γνωρίζει πολλοί κόσμος στην αρχαία Ελλάδα? Το θέμα της καθαριότητας είναι κάτι πολύ βασικό. Προφανώς και η λογική των λουτρών και των θραμών πηγών και το να πηγαίνει στα λουτρά να καθαριστείς δημιουργήθηκε από τους αρχαίους Έλληνες. Το απογείωσαν και το έκαναν πολύ μόδα οι Ρωμαίοι. Πλέον είχαν άλλη μηχανική και βγάλανε λουτρά παντού. Γι' αυτό και παντού όπου πας βρίσκεις ρωμαϊκό λουτρό. Παρ' όλα αυτά, σε πολλά μικρά μέρη που δεν υπήρχε πρόσβαση σε λουτρικές εγκαταστάσεις, πρέπει να αντιληφθούμε τους ανθρώπους ως με άλλες σωματικές μυρωδιές, όλοι τους. Πρώτα απ' όλα δεν είχες τρόπους να αποβάλεις εύκολα από τον περιβάλλοντα χώρο σου αυτά που παράγεις καθημερινά ως ούρα και κόπρανα. Έπρεπε να είναι κάπου μέσα στις πόλεις, μέσα στα χωριά σου. Αυτά. Επομένως, συνήθιζες λίγο στη μυρωδιά του βόθρου που έζεχνε ή πετούσανε, θα δεις καμιά φορά σε αρχαιολογικούς χώρους, τους δρόμους να κάνουν μια μικρή κλίση. Είναι για να μπορούν να πετάνε με στους κουβάδες με κόπρας και τα ούρα. Σε καθαρσίες, μπράβο, σε ευχαριστώ. Και να περιμένουν να βρέξει, εντάξει, μεσογειακό κλίμα έχεις κάποιος που θα βρέξει κιόλας, και να πάρει βροχή τα νερά να καθαρίσει. Οι πόλεις δεν είχαν γενικότερα μια βρώμη, μια κάποια μπόχα, αφόδευαν και κατουρούσαν δημοσίως χωρίς να ντρέπονται. Οκ. Για μας είναι τεράστιο ταμπού αυτό. Προσπαθούμε να νικήσουμε τα ταμπού μας, ούτε εγώ έχω νικήσει το ταμπού μου να αφοδεύσω μπροστά σου. Το να ουρήσουμε, κάποιοι το παραβλέπουν, που γενικότερα το έχουμε στο να ουρούμε στον προσωπικό μας χώρο. Χωρίς να μας βλέπουν οι άλλοι. Έτσι το προτιμάμε. Αλλά πες ότι αυτό είναι λίγο πιο ξεπερασμένο ως ταμπού. Το number 2 το έχουμε ακόμη τεράστιο ταμπού. Στην καθημερινότητα θα αφοδεύσεις καθημερινά. Δεν γίνεται. Ναι. Σκέψου πώς να ζεις σε ένα μέρος που δεν έχει που να ρίξεις. Μπόχα. Ναι. Μπόχα, μπόλικη. Κατά τα άλλα, για να μην είμαι άδικος, υπήρχε και αίσθηση του καλοπισμού και της περιποίησης. Ξυρίζονταν, κουρεύονταν, παρφουμάρονταν, αρωματίζονταν, κοιτούσαν να είναι. Υπήρχαν καλλιτικά τέτοια είδη. Υπήρχαν πάρα πολλά καλλιτικά. Κοιτούσαν με τη χρήση της φωτιάς που κάπως λίγο απολυμμένη και με τη χρήση αρωμάτων και με το νερό όσο μπορούν να διατηρούνται καθαροί. Και ναι, είχαν ξηράφια. Παίρνεις ένα κομμάτι μετάλλου και το λιένεις υπερβολικά μέχρι να γίνει υπερβολικά φωτσερό. Και αν βάλεις και ένα δεύτερο και μια βίδα ανάμεσα. Ίσως επειδή έχουν συνηθίσει σε αρχαία Ελλάδα, μουσια. Αλλά υπήρχε και η λογική του ξυρίσματος. Υπήρχε προφανώς η αντίληψη πως τα facial hair θα είναι ένα αξεσουάρ για τους άντρες και θα το αξιοποιήσω με μουστάκι, μουσι. Το μουστάκι δεν το πολύ είχαν τότε βέβαια. Με μουσι ή όχι. Ο πρώτος που έγινε διάσημος ως ξυρισμένος της απεικονής ήταν ο Αλέξανδρος. Εδώ πέρα έχουμε και αγκείο μέχρι που απεικονίζει τη μία είτε ετέρα είτε πόρνη να ξυρίζει το εδίο της άλλης. Οκ. Από ό,τι κατάλαβα, για τη δουλειά και το βράδυ. Τα αγκία ήταν πάνω κάτω για να αναπαραστεί στη ζωή εκείνη την εποχή, έτσι. Ναι. Και μυθολογικά θέματα και θέματα του ηρωικού παρελθόντος και θεϊκά θέματα ανάλογα με τη χρήση του αγκίου. Αλλά είχαν και αγκία που δεν ένα γέρο να χέζει. Με τον Παρδόν και τα γαλλικά. Ναι. Αυτά τα ωραία. Θέλω να κλείσουμε σιγά σιγά τη συζήτηση. Αλλά πώς? Θέλω να χτίσουμε μια γέφυρα ανάμεσα στο παρελθόν και το τώρα. Ποικιλία και το εύρος της ανθρώπινης ύπαρξης. Να βρούμε σε ποια είμαστε οι ίδιοι ως ανθρώπινοι ψυχισμοί και ψυχοσυνθέσεις. Να δούμε πού διαφέραμε και πώς ότι μπορεί
ανθρωπότητα να έχει και άλλους δρόμους, να εντοπίσουμε τα αρνητικά, να εντοπίσουμε τα θετικά και να δούμε σε συνδυασμό με εμάς πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε ενδεχομένως ιδανικά στο μέλλον μια όσο καλύτερη δυνατή εκδοχή της ανθρώπινης κοινωνίας γίνεται. Καλά, ας πούμε, είναι το ότι στην κλασική εποχή του αρχαίου κόσμου υπήρχαν όλα τα εχέγγυα για να αναπτυχθεί τεράστια ο πολιτισμός. Το ότι φτιάχτηκε το πρώτο πλήρες αλφάβητο στα ελληνικά, που είχε ένα σύμβολο για κάθε ήχο της ανθρώπινης λαλιάς. Άρα μπορούσε να μάθεις μια αράδα γράμματα και να καταγράψεις τη σκέψη σου. Άρα αυτομάτως δεν είναι μόνο ότι σκέφτηκες εσύ τώρα και πέρασε, το έγραφες και το διάβαζαν χιλιάδες άλλοι. Άρα μπορούσες να επηρεάσεις πολύ περισσότερο κόσμο. Όλα αυτά οδήγησαν στη δημοκρατία, η δημοκρατία οδήγησε στην ανάπτυξη του λόγου. Το ένα πράγμα έφερε τ' άλλο. Από τα αρνητικά για μένα είναι ο ακατάσχετος πόλεμος. Πόσο σφάζονταν μεταξύ τους. Η μία πόλη με την άλλη συνέχεια. Πόσο είχε λιγότερη αξία η ανθρώπινη ζωή. Σκλάβοι. Τεράστιο κεφάλαιο, δεν το πάμε καθόλου αυτό. Υπήρχε δουλεία στον αρχαίο. Το έχουμε λύσει αυτό. Δεν θα γυρίσουμε να αγιοποιούμε και να ιεροποιούμε οτιδήποτε έκαναν οι αρχαίοι. Το εξετάσουμε, θα το αξιολογήσουμε. Και θα εμπνευστούμε. Γενικότερα δεν τα πάω καλά με την περηφάνεια. Θέλω όλα τα υπόλοιπα. Θέλω θαυμασμό, θέλω αμφισβήτηση, θέλω έμπνευση. Θέλω και λίγο να φρικάρω, να δω λίγο την ανθρωπότητα στο σύνολό της. Δεν είμαστε όλοι πάντα καλοί. Και δεν χωράμε στο δίπολο καλός ή κακός. Έχουμε όλοι μας και το καλό και το κακό μέσα μας ούτως ή άλλως. Άρα, βλέποντας την ανθρωπότητα, τη μεγάλη εικόνα στο σύνολό της, καταλαβαίνουμε καλύτερα και εμείς ποιοι είμαστε. Πολύ ωραία. Νομίζω ότι ήταν το κατάλληλο μήνυμα για να κλείσουμε το σημερινό podcast. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σου. Εγώ σε ευχαριστώ.